Σας καλωσορίζουμε στη γιορτή για την Εθνική Επέτειο της 28ης Οκτωβρίου 1940. Θα ξεκινήσουμε με το μήνυμα του Υπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων. Το έπος του 40 θα μας θυμίζει για πάντα τις Ελληνίδες και τους Έλληνες που αψήφισαν κινδύνους, αγνόησαν στρατηγικούς συσχετισμούς και ανηφόρησαν για το δικό τους μεγαλείο. Η 28η Οκτωβρίου με όλους τους συμβολισμούς της είναι η έμπρακτη απόδειξη ότι τα οράματα μπορούν να γίνουν πράξεις, ότι η ψυχή και το σθένος μπορούν να ανατρέψουν τα προγνωστικά. Η περιγραφή του Οδυσσέα Ηλίτη είναι χαρακτηριστική. Η Αλβανία για τη σωματική μου υπόσταση ήταν μια περιπέτεια αβάσταχτη, αλλά για την ψυχική μου όμως ιστορία μια ατομή βαθιά. Έγινε αιτία ο πόλεμος να συνειδητοποιήσω ότι είναι αγώνας, ο μοναδικός πλέον και όχι ο προσωπικός. Θέλω να πω τι σημαίνει να μάχεσαι ενταγμένος μέσα σε μια ομάδα που έχει ορισμένα ιδανικά και να μάχεσαι κι εσύ και αυτά. Οι νέοι και οι νέες μας είστε η ελπίδα και η επένδυσή μας για το μέλλον. Με όχημα την παιδεία και τη δύναμη της γνώσης, σε αυτή σας την προσπάθεια το παρελθόν μπορεί να αποτελέσει πολύτιμη πηγή έμπνευσης. Το αύριο όμως θα διαμορφωθεί από τις δικές σας ιδέες και κυρίως τις δικές σας πράξεις. Χρόνια πολλά αγαπητές και αγαπητοί εκπαιδευτικοί μαθήτριες και μαθητές. Χρόνια πολλά σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες. Ο Υπουργός Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, Κυριάκος Πιερακάκης. Συνεχίζουμε με το μήνυμα της Διευθύντριας Εκπαίδευσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Κυκλάδων. Αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι και αγαπητά μας παιδιά, η 28 Οκτωβρίου 1940 αποτελεί σημείο αναφοράς για τον ελληνισμό, καθώς επιβεβαίωσε για μία ακόμη φορά την ακλόνητη προσήλωση του έθνους μας σε ιδανικά και αξίες. Με αισθήματα εθνικής περηφάνειας αποτελούμε χώρο τιμής στους νεκρούς ήρωές μας, εμπνεόμαστε από τα ιδανικά τους και κρατάμε στη σκέψη μας ως ιερό φυλακτό το χρέος μας να γίνουμε άξιοι συνεχιστές τους, αγωνιζόμενοι για την ασφάλεια, την πρόοδο και την ειρήνη. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας, χρόνια πολλά σε όλους τους Κυκλαδίτες και σε όλες τις Κυκλαδίτησες. Ειρήνη Τσαβαλά, Διευθύντρια Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Κυκλάδων. Να ευχαριστήσω θέλω τον κύριο Φραγκίσκο Φρέρι για την αγορά 124 βιβλίων για τη νέα βιβλιοθήκη που ετοιμάζουμε για το σχολείο μας, την κυρία Αντωνία Παγώνη για την αγορά μουσικών οργάνων, το Σύλλογο Γονέων για τη συνεργασία που είχαμε, να ευχηθώ καλή επιτυχία στο νέο ΔΣ. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάνε καλά και η συνεργασία μας θα συνεχιστεί για να απολαύσουμε τη γιορτή των παιδιών μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που ήρθατε. Καλημέρα και από μένα, να σας καλωσορίσω και εγώ στη γιορτή μας. Να σας πω ότι πρώτα θα κάνει η τρίτη δημοτικού και μετά η τετάρτη δημοτικού. Στη συνέχεια θα τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Οπότε τα παιδάκια μην ξεχαστείτε και φύγετε, έχουμε τραγούδι μετά. Αυτά. Πάμε, ξεκινάμε. Πού πάμε ρε Γιώργο, χωρίς το μικρόφωνο. Λάθη, είμαστε να τους κάνουμε. Έτοιμος. Βρισκόμαστε στο τέλος της εβδομάδας του 1930. Ο Χίτλερ έχει καταλάβει την εξαίρεση στη Γερμανία καθώς και ο Μουσολίνη στην Ιταλία. Οι δύο τους έχουν επιβάλει φιλόξενες φασιστικά και παιδευτικά καθεστώτα. Σήκωσέ το, Ελένη, πιάστε. Έτσι. Ο φασισμός θα πηρεί την ειρήνη. Ο Χίτλερ θα του πολέμου του κάτω στον ουρανό της Ευρώπης. Ο Χίτλερ εξοπλίστηκε την εκτός και δημιουργεί μια φοβερή πολεμική μηχανή. Και το Σεπτέμβριο του 1939 το σύστημα. Αρχίζει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, ο αιματηρότερος πόλεμος που γνώρισε την ανθρωπότητα. Οι λαοί παρακολουθούν μακωμένοι την ανάσα. Ο γερμανικός στρατός προελάβει, η μία μετά την άλλη χώρα της Ευρώπης πέρασε στη θυσία και του Χίτλερ. Συμπεράματα 28 Οκτωβρίου 1940. Οι σιρήνες του πολέμου ουρλιάζουν απομονισμένα. Οι
οι καμπάνες ηχούν. Πόλεμος. Η Ιταλία κήρυξε τον πόλεμο στην Τάκα. Ένα ρίγο για τον άδειο κομμάτια της Ελλάδας. Ακούστε το πρώτο πολεμικό ανακοινωθέν. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μεν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν και φεύγουν όλοι. Γέμισαν οι πόλεις τύπανα και σημαίες. Ότι η αυγή συνωστορίζει τα όνειρά μας και η Ελλάδα λάβει μέσα στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος πλημμένος με το καθάριο πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθος. Αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε. Ύστερα ακούγονται τα άγγελα στην άσφαλτο, το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βημάτων που μακραίνει και σβήνει στο βάθος του δρόμου ως τον βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν, γυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη, ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί, ύστερα όσο παίρνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε! Πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα η ελευθερία θα νικήσει τον πόλεμο. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Φαίνεται όμως πως ο Μουσολίνι δεν ξέρει καλή ιστορία. Δεν ξέρει πως αυτός ο λαός, ο μικρός, ο μέγας, γέννησε και ανάσρεψε μαραθωνομάχους και σαλαμινομάχους, κολοκοφρονέρους και διάκους. Δεν ξέρει πως η ψυχή του λαού είναι αδούλωτη. Τα πιτώτερα γλάσια του Μουσολίνι ο λαός προσέκοτα με μια μυριώσιμη πολιτιστική κρατή. Όχι! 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 Δεν θα παραδοθούμε. Όχι! Όχι! Θα πολεμήσουμε και θα νικήσουμε. Τούτος ο λαός, ο Αβετής μου, δεν ξέρει πολλά λόγια. Ζωμένει και ακούει κι ούσι του λες τα δένει κομπολιά και κάποια βράδυ παίζαν χθες ύψωνοι το κεφάλι και αφητούνε τα μάτια του και αφιτεώνουν του πάλι και μπαίνουν πάλι και από τους τάφους ξεκινάει όλη η νεκρή του αγώνα και μπαίνουν πάλι στη σειρά με σιδερένη αγώνα και φεύγουνε τα μάτια τους σε όλο το μεγάλο βάθος. Σάμπος, Αναστάση, σχέδια μετά από τα γιο πάθος. Οι Έλληνες παντάρουν τρόμοι και γενναίοι μάχονται από τις πόρτες στην αντιληπτική πέραξη του εχθρού, από τις πόρτες εκείνη και σκοβέρει παγωνιά. Οι χέρι τους κολλημένες στο τουφέκι και συνέχεια του χεριού τους. Το φέκι κανόνι πάνω στα βουνά. Κρατείτε σε αγάπη, τόνισε στα φωτιά. Τίποτα σε δεν είναι στάσιμο και μέτωπο. Πατού φοβάται που σε άλλον το φωνιά. Αυτό το ένα, η χαρά ήσουν και με τον πόνο και γινόντουσαν αδέρφοι. Το βρήκαμε. Στις ιστορίες του Διάσελο, ο όρθιος ο ήλιος πολέμαγε
και η μάνα κράταει τα βουνά, όρθιος να στέκει ο γιος της, προύτσος σιώνει και σύννεφο και η αχολόγαλη πηδός, σαν να είχε ο Διόνυσος γιορτή. Τα φαράγγια κατέβαζαν τραγούδια και αναπήδαγαν τα έλατα και χορεύαν οι πέτρες και όλα φωνάζαν είτε πέδες Ελλήνων, φωτεινές σπάθες, οι ψυχές σταυρώναν στον ορίζοντα, ποτάμια ισοδρόμιζαν, τάφοι μετακινιόταν και οι μάνες τα κοφτά κρεμνά σαν Παναγίες τα ανέβαιναν με τη ευχή στον νόμο τους κατά το γιο παγαίναν και τις αεροτραμπάλιζε ο άνεμος φορτωμένες και έλυνε τα τσεμπέρια τους και έπαιρνε τα μαλλιά τους και έδερνε τα φουστάνια τους και τις σπαθοκοπούσε μαχτές αν το πατάγανε ψηλά πέτρα την πέτρα και ανηφορίζαν στην γραμμή όσο που μέσα στα σύννεφα χάνονταν ορθομετωπές η μία πίσω από την άλλη. Ακέρια εσείς εσύστηκε και ρώτηξε όλη η φράση μια φούρκα άνθρωποι ανισιώτη. Μες σε μια φούρκα τόπο, κάτι σπασμένα μάρμαρα, κάτι φαριά πλατάνια, μόνο πάρουν τους τόπος και η σκαλιά τους οι ελιές τους. Και δίπλα τους η Παναγία και η Δευτέρια μπροστά τους, να φεύγει από το βαθύ καημό και από τα πορτοκαλάδια. Και εκεί στον δρόμο το σταυρό, στο μυστικό δαχτώνα, να οι θερμοπύλες έτοιμες, να και το 21, όρθια τα νετζία και οι πίσιες, όρθιοι και οι αποθαμένοι, η Ελλάδα η ηλιοπικράτη με τα γαλάζια μάτια. Με ένα σταμίστη κεφάλι, με ένα σπαθί στο χέρι και απάνω στο χωματινό σπασμένο κεραμίδι. Δύο καρμουνάκια κόλληνα και ένα κουκκί λιβάνι, η φλόγα της Καλυσαντρίας του Διού ο δυναμητήσκη, Ακέλια εσείς εμόδειξε και ο κόσμος εφωτιστεί. Σημερώνοντας τα γέννη, με την άδεια των φώτων, λάβαμε τη διαταγή να κινήσουμε πάλι μπροστά για τα μέρη όπου δεν έχει καθημερινές και σχόλες. Έπρεπε, λέει, να πιάσουμε τις γραμμές που κρατούσαν έως τότε οι ακτινοί από χυμάρα ως τεπελέ, λόγω που εκείνοι πολεμούσαν από την πρώτη μέρα συνέχεια, είχαν μείνει σχεδόν οι μισοί και δεν αντέχανε άλλο. Νύχτα πάνω στη νύχτα βαδίζαμε ασταμάτητα, ένας πίσω από τον άλλο, ίδια τυφλή. Με κόπο ξεκολλώντας το ποδάρι από τη λάσπη, όπου φορές εκαταβούλιαζε ίσα με το γόνατο. Επειδή το πιο συχνά ψυχάλιζε στους δρόμους έξω, καθώς μες στην ψυχή μας. Και τις λίγες φορές όπου κάναμε στάση να ξεκουραστούμε, μήτε που αλλάζαμε κουβέντα, μονάχα σοβαρή και αμιλήτη, παίρνοντας με ένα μικρό δαδί, μία-μία μοιραζόμασταν τη σαφίδα. Μπήκαν στα σίδερα και στην φωτιά, κουβεντιάσαν με τα λιθάρια, κεράσαν μερακή το θάνατο, στο κόφκλο του παππούλη τους, στα αλόνια τα ίδια αντάμουσαν, το διγέννη και σώθηκαν στο δείπνο, κόβοντας τον καημό στα δύο, έτσι που κόβανε στα γόνατα το κρυβαρένιο τους καρβέλι. Εκεί που πρώτα κατοικούσε ο ήλιος και με τα μάτια μιας παθένας άνδυο καιρός, καθώς εχιόνιζε το σκούρινο της αγκαλιάς, ο Άγγελας και ανέβασε κορφές στο χώρο των καβαλάδες. Εκεί που χτυπάγαν οι όπλοι ενός πλατανού λεβερικού και μια σημαία πλατάνιζε ψηλά γη και νερό, που όπλο πότε σε πλάτη δεν εβάραινε, μα όλος από κοσμένο. Όλος ο κόσμος έλαβε σε μια μέρα στα αγώνα, στα πόδια του βουνού.
Τώρα σαν αποσταγόνο Θεού, ενός ισχύος μεγαλώνει. Τώρα η αγωνία που φύγει, η κυρία Κοκαλιάρικα, πιάνει και σβήνει ένα τα λόγια πάνω της. Μέσα στις χαράδες από τα μέρα σταμάτησαν, από λίμμα χαράς και κοίτα τα τραγούδια. Βράχει τα λόγια με κρύα μαλλιά, κόβουν οι σιωπηροί της Ελληνές στο άκρο. Χειμώνας μπαίνει, ως το μυαλό, κάτι κακό θα ανάψει αγγέλους. Η τρίχα τα λόγια μου, τα αριανά μοιράζονται ψηλά στις ψυχές του ουρανού. Σε θυμάμαι όταν πρωτοξεκινήσαμε, πίσω μας ακολουθούσε της μάνας ο λιμός, το δάκρυ της αδελφής και η καρανή της αγαπημένης θλίψη. Μπήκαμε σε ένα μαύρο τρένο το πρωί με μαύρους καπνούς, που τραγουδούσαμε τραγούδια της αγάπης και του πολέμου. Που δεν τον είχαμε γνωρίσει, τα δάκρυα των αγαπημένων σου τώρα έχουν στεγνώσει. Σαν πρωινή υπάχνη ποταμιού, ίσως δεν σε θυμάται κανείς, σαν να μην υπήρξες ποτέ. Σαν να μην υπήρξαμε, αγαπημένοι μου φίλε, ο πρωτοπολιτής της Αλβανίας. Σας να βλέπω πάντοτε όρθιο έτσι όπως βλέπω το εθνός μας, γιατί δεν είδα ποτέ την πατρίδα μας χυμένη. Και όταν την πρόταζα να γονατίζει, εκείνη δεν γονάτιζε, δεν ήξερε, δεν είχε μάθει από τους αρχαίους χρόνους να γονατίζει, άρα ανυψωνόταν με ένα νέο σκύλο στους άλλους και στεφάνωνε στη θλιμμένη σιωπή των αγάλματών της. Οι Έλληνες πολέμησαν και νίκησαν. Τα οργανικά του να γράψει και να ενισχύσει τα γράμματα του άτομου του Σαββάτη. Ο φασισμός του Μουσολίνη θα κοίτησε και κοροϊδάκι στις κοντές ακισπίλου. Τώρα το ξέρουμε πως η νίκη της γέννησε να βγει χωριάται στην Ξωμάκη, κτήσεις και σιδεράδες. Τα γελαστά και χαρούμενα παιδιά φοιτητές στρατεύτηκαν στην υπολοχαγή πόλη που καλά την ιστορία της πατρίδας μας. Ρίωνα στην κόλλα. Κοντά, Ρίωνα, κοντά. Για να κάνουμε μπορούσαμε να γνωρίσουμε μια μέρα πως μέσα μας στην τοφόρο είμαστε στο ονομάσιο μας τι ήθελα να μάθουμε. Για να ακόμη σκοτεινιάρα με τη μεγάλη κατακρόπωση των γύρι από τους μεσημονείς Έλληνες στην περίπτωση μας και των πατέρων μας έρχομαι να θυμηθούμε, να θυμόμαστε τους πατέρες μας και τους πάπους μας που κίνησαν στο Σαναντάπορο και στο Σπρά, στα Ιανσά, στα Γιάννενα και στο Τρική και στο Λαχανά. Και ακόμη μπροστά μας έχουμε τους κρυοβαλημένους μας στρατιώτες που έβασαν τα πόδια τους στα αλβανικά βουνά, για να μπορούμε να περπατούμε εμείς στο δικό μας το τέλειο περπάτημά μας, ελεύθεροι από το σκισμένο βάδισμα της κάθε ξένης υποτέλειας. Και εκείνοι που έχουμε τους γεννισμένους μας στρατιώτες της Αλβανίας. Δεν γύρισαν εκείνοι στην γαλάζια μας πατρίδα, για να τεινόμαστε μεταγενέστεροι εσείς και εμείς, το ηρωικό τους το παράδειγμα. Καθώς είναι κομμουτόροι με την πάντα της μεγαλύτερης δυνατότητας με ζεστό και καθαρό. Ζεστό, πολύ ζεστό και καθαρό. Για να νικούμε πάντοτε όχι τον κάθε δύσκολο καιρό. Όμως, η Ελλάδας θα φάσανε και οι Ισραηλοί δεν έχουν το γελό. Οι σημαίνες και τα χρησμένες του Μουσολίνη κοιτάει τη βοήθεια του συμμάχου. Ο φοβερός γερμανικός στρατός επιτίθεται από τα Φεροκίνες πατρίδες του. Ο ελληνικός στρατός αντιτέχθηκε και πάλι γεννάς, αλλά από καποδάνες δεν μπορεί να μεγαλώσει από τον κόσμο κατά το λιταρό, αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Το μέτωπο καταραίει, η Ελλάδα της χρονιάς, αρχίζει η μαύρη περίοδος της κατοχής. Εδώ ελεύθεροι ακόμα είναι Έλληνες. Οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου.
Ο Ισβολεύς εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις εις την έρημον πόλη με τα κατάκιστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Προσοχή! Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών ύστερα από λίγο δεν θα είναι ελληνικός, θα είναι γερμανικός και θα μεταδίδει ψέματα. Έλληνες, μην τον ακούτε. Ο πόλεμος μας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι της τελικής νίκης. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων. 4 μαύρα χρόνια καρδιάς και μαρτυρίου για το λαό μας. Χιλιάδες πεθαίνουν από την πείνα και την δυσυχία. Χιλιάδες νεκροί από τα εκτελεστικά αποφάσματα των Γερμανών και των Ιταλών. Όλη η θυσία στο βωμό της Λευτεριάς. Μαρτυρικά ελληνικός λαός μέσα από τις πείνα του βρίσκει τη δύναμη να πιστευτεί. Στέκεται όρθιος, πικρές και περήφανος. Η ογιασύνη μη κυκλές. Ο λαός ξεσηκώνεται και γράφει καινούργιο έτος. Έτος της εθνικής αντίστοιχης. Έλα, Μαριά. Δεν γίνεται το πάλι να στεγάλμα να είναι άλλο μια εκείνα στέκει ο Δινιάς και μπροστά στέκει ο Χαράς. Έτσι σηκώνει το λουλί με τους αποθαμένους και με το ίδιο θάνατο πατάει το θάνατό της και απάνω στα γονάτια πίνουν στις κορφές τους. Πατάει με μια ανάσταση ξεσπάει εχώς μεγάλας. Η Ελλάδα σένει το χώρο ψηλά τους αγάπη, χιλιάδες σε πλέσο χώρο, χιλιάδες κοντροπέδια και οι νέοι μικροί ψέματα πρώτα πανηγυρώντας. Ο λαός μας αντιστέκεται και μέσα στο κάτω καθηγήρι μια λέξη και τρίτη δεν μπορεί να μείνει μέσα του. Οργανώνεται και προτιμητική των αγώνων και τα παιδιά. Ακόμη και οι δύο δεν πιάνουν περισσότερα από μια της γράψης να τους κατευθύνει και να βοηθήσουν τον αγώνα. Οι Έλληνες πολέμησαν και νίκησαν. Απορείτε γιατί τόσο λίγοι νικήσαμε. Ρωτήστε στους εγγεγμένους πάλι όλων των διαμετρημένων στους προμαχώνες μας. Ρωτήστε τους λόγους των σκοτωμένων μας, τις καρδιές εκείνης της ελευθερίας και θα σας απαντήσουν. Θα σας απαντήσουν με τη σιωπή τους. Καλύτερα απ' όλα θα λαμπρώνουν η μία της νίκης και τους λόγους των νικητών μας. Μπράβο, έτσι. Ωραίος, μπράβο. Αδερφέ μου σκοπέ, σ' άκουσα να περπατάς πάρα στο χιόνι, σ' άκουσα να βρίσκεις μέσα στη παγωνιά, σε γνωρίζω και με το γνωρίζεις. Σε σχηματίζω ότι έχεις μια κορτσίση ζωγραφιά στην τσέπη σου. Σχηματίζω αριστερά μέσω στήθο σου που έχεις μια καρδιά. Βασίλεψα τα πρωινά σου μάτια πίσω από ένα κράνος. Άλλαξε τα παιδικά σου χέρια με ένα σκληρό ρουφέκι. Είναι αρωτήριο για ένα χαμόγελο και μια μπουκέλη στο ύπνο. Ακούω τώρα τις ελπίδες στο χιόνι. Σήμερα θα πάμε να κοιμηθείς. Καλή νύχτα λοιπόν, αδερφέ μου. Αν τύχει να δεις ένα μεγαλαστήρι, είναι που θα σε συλλογίζομαι. Καθώς θα κουμπίσεις το όπλο σου στη γωνία, ξαναγίνεις ένα σπιτίτι. Και όταν σου μόνο με την εκπολύσεις, χτυπούμε αλλού. Μη σημαδέψεις την καρδιά μου. Πάμε βαθιά αγαπήσεις το παιδικό σου πρόσωπο, δεν ήθελα να το λαγώσεις. Και ξημερώνει μέρας και ψωχιά. Ένα παράθυρο ανοίγει ξαφνικά. Δύο κορίτσια καθαρώνουν πάνω από το περβάζι. Βαστούν μια σημαία. Θέλουν να τις κρεμάσουν, χαρούμενα να τις σχηματίσουν και φωνάζουν. Ελευθερία, ελευθερία! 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 Τα ραδιόφωνα έδειξαν πατέρες νίκη. Ο έρημος δρόμος που μείνει στον έσχο. Είμαστε ελεύθεροι, είμαστε ελεύθεροι. Πάνω πέρα και τώρα να ακολουθούμε τα χρυσά παλιά και φοράνε και καταριάσουν και φοράνε. Να όμως το πούνε πάνω.
τις επιπλώσεις που όλοι οι Έλληνες να καπνίζουν. Δεν υπάρχει πρόβλημα, καλά είναι και στα μόνοι στους χειραγενός. Είναι και δόξες με γνώστος, είναι και δόξες σε γονσές και παιδιά. Σύνοδο όχι! Σύνοδο πιο πριν! Μπράβο σας! Μπράβο σας! Η τετάρτη τάξη θα σας παρουσιάσει στο θεατρικό «Ο Χαταετός της Ειρήνης». 28 Οκτωβρίου 1940. Η μάνα του Κωστή έφυγε εκείνη τη μέρα από το Χάρο. Άφησε πίσω της οφθάνικη την πόρτα του σπιτιού και τον Κωστή να κοιμάται ακόμα. Πήγαινε να αποχαιρετήσει τον άντρα της, τον πατέρα του Κωστή, στο σταθμό. Εκείνος έφευγε για το μέτωπο. Ο Κωστής ξύπνησε από τον ήχο της σιρήνας και έτρεξε στους δρόμους απορριμμένος να βρει τη μάνα του. Την είδε στον σταθμό να στέκει με ξέπλακα τα μαλλιά της, βουβή κουνώντας ένα λεπτό μαντήλι στο τρένο που μόλις φύγανε για την αναχώρησή του. Φαντάρι κρέμονταν από τα παράθυρα σαν τροχαία αποσκευτήρια. Έρχεται το φόρεμα στη μάνα του. Εκείνη το κοίταξε στα μάτια και του είπε: «Πόλεμος, παιδί μου, πόλεμος». Από εκείνη τη μέρα όλα άλλαξε. Ο Κωστής δεν ξαναπήγε σχολείο. Έμενε στο σπίτι όπως και τα άλλα παιδιά. Το φαγητό λιγόσαψε. Η μάνα δεν χαμογελούσε από σπίτι. Μόνο έπλε και έκλαιγε. Και μια μέρα πήγε προς αποβάλλω του σωληνό μαζί με άλλες γυναίκες και πολεμικόδια για τους κοντάρους. Οι μάνες συγκέντρωσαν όλα τα παιδιά στο σπίτι του Κωστή και έμεναν όλα μαζί και πήγαν. Τα παιδιά έμεναν μοναχά. Και όσοι ήταν φυσικό, δεν ήρθαν στο παιχνίδι. Έτσι για να περάσουν όλοι σαν να μείνουν στο γυρισμό των μηνάδων. Έτσι για να θυμούνται λιγότερο.
διαχείριση άρχισε. Μια χάρτη κούτα, μια ματιά κρουστία του μαλλί που έμαθε η μάνα, άσπρα χαρτάκια στα ρητράδια και σε λίγη ώρα ένας όμορφος πολύχρονος κατέτος πετούσε στην έρημη γειτονιά. Και επειδή ήταν η ιδέα της ειρήνης, τον ονόμασαν ο κατετός της ειρήνης. Αλλιώτικη ξημέρωσε εκείνη η μέρα και των σιρήνων η βοή έσκυζε τον αέρα. Στους δρόμους τρέχαν άνθρωποι μέσα σε πανικό. 28 Οκτώβρη το κρύο του φτερό. Απ' τις σιρήνες ξύπνησε και ο μικρός Κωστής. Ήτανε τα παιχνίδια του ακόμη καταγής. Με τη ματιά μας ζήτησε τη μάνα του να δει. Μα η πόρτα ήταν ορθάνυχτη, το σάλι της εκεί. Σαν να είχε φύγει βιαστικά και τόσο αφηρημένη, άλλη φορά την πόρτα τους την είχε κλειδωμένη. Μάνα, γιατί δεν έρθετε σήμερα αυτή να με ξυπνήσει? Θα λύσω στο σχολείο, θα πρέπει να με δεις. Φοβάμαι εδώ μονόχρονο μην είναι για κακό. Μάνα, πού είσαι, μάνα? Βγήκε από το σπίτι άδειτος, άνιστος, φοβισμένος, τη μάνα που αναζητούσε στους δρόμους χαμένους. Είδε πολλούς ανθρώπους να τρώνε στο σταθμό και εκείνος ακολούθησε εκείνο το συρφετό. Ένα μεγάλο τρένο μαύρο και σιδερένιο σφύριζε πάνω στις γραμμές φαντάζου φορτωμένο. Την είδε τότε ξαφνικά με τα λιτά της στα μαλλιά, λοιπόν αντί να κουνάει και έτρεξε τότε σημάδι. Το φόρμα της τράβηξε με δύναμη αρκετή για να της δείξει πως ήταν εκεί. Μάνα, φεύγει κανείς ταξίδι, ποιον αποχαιρετάς? Γι' αυτό δεν κομματίνει μια δουλειά μου κουνάς. Απάντηση δεν πήρες, φύχτηκε η καρδιά του. Πρώτη φορά δεν άκουγε η μάνα τη λαλιά. Μάνα, ξανά πες μου πια τι συμβαίνει. Γιατί δεν με κοιτάς, γιατί είσαι μορκωμένη. Και τα μαλλιά σου, μάνα, γιατί είναι λιτά. Σε κότσο δεν τα μάζεψες, έφυγες βιαστικά. Και τότε εκείνη γύρισε με την καρδιά κομμάτια. Πόλεμος του είπε γίνεται κοιτώντας τον στα μάτια. Μας κήρυξαν τον πόλεμο, παιδί μου Ιταλή. Φεύγει και ο πατέρας σου στην πρώτη τη γραμμή. Έλα, ας πάμε σπίτι μας, γιατί έχει βγάλει κρύο. Πρέπει να σε ετοιμάσω γέμου για το σχολείο. Δεν το ήξερε η μάνα του πώς πήγησαν τα σχολεία και ξέφρενα ξεχύτηκαν στους δρόμους στα παιδιά. Δεν ξέραν από πόλεμο, ούτε τι πάει να πει. Ξέραν μόνο πως αχρή ήταν οι Ιταλοί. Πως με ένα όχι άρχισε στη χώρα το κακό. Πως μια μικρούλα λέξη έσπηρε πανικό. Περνούσαν οι μέρες και έσφυγαν τα Ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5 και 30 πρωινής της σήμερον τα ημέτερα τμήματα προκαλύψεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Και οι ημέτερα δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφους. Περνούσαν οι μέρες και έσφυγαν τα κρύα, στα σπίτια όλα τα παιδιά κλειστά και τα σχολεία. Πλέκαν
οι γυναίκες μέχοντας το μαλλί. Λογόστρεψε το λάδι και δεν έγινε το φάγιο. Το αρχιδρόμος έγινε πρόσωπο αναπλεμμένο, σαν να έφερε ένα γράμμα αποξενηπεμένο. Τρέχανε τότε όλοι, μανάδες και παιδιά, και πίσω τους παγίδες, λιπόσακα σκιά. Ο φάκελος κυζεύανε με μια τρελημανία, τα γράμμα της σύνολ χωρά από την αγωνία. Σήμερα χωριστήκαμε σε δύο εφημερίες. Μπήκαμε μέσα στην κοριτσιά, τρομάτισε μεταλλή. Το βάλουμε στα πόδια, σαν να ήταν αλλαγή. Πιστεύω ότι γρήγορα θα είμαστε πάλι πίσω. Πόσο πολύ λαχτάρισα, όλους να σας φιλήσω. Το πιο μεγάλο εμπόδιο για μας είναι το χιόνι. Μέσα στις σερβίρες μας ύπνος στο τυπώνει. Να μας μιλήσει τα παιδιά και αν θέλει ο Θεός, λίγο να τους ζήσω, γερός και δυνατός. Νομίζω ότι πλέξαμε αρκετά και είναι η ώρα πια να πάμε τα εφόδια επάνω στα βουνά. Ελένη, πώς θα αφήσουμε μονάχα τα παιδιά μας? Νομίζω η μεταφορά τους δεν είναι τα δουλειά μας. Δεν λέγονται παιδιά μας μόνο του ταυρό, αλλά και αυτά που πολεμούν για να διώξουν τον εχθρό. Εμείς θα πάμε στα βουνιά και όσο είναι τα παιδιά μας, τα καθηγά εγγύτια μας, μας πριμάνουν η φαγιά. Μας έχουν ανάγκη στο μέτρο του φαγιά, η μέρα της καιρή και κάνουν μαξιάρι. Ας έρθουνε στο σπίτι μου, Ας έρθουνε στο σπίτι μου όλα σας τα παιδιά, να μείνουν στο σπίτι μου για να έχουν συντροφιά. Τις μέρες της αναμονής να είναι όλα μαζί και εμείς θα ξεκινήσουμε όλες μας για την αποστολή. Φορτώθηκαν οι μάνες με το βαρύ φορτίο, ξεκίνησαν και το βουνό και είχε τόσο κρύο. Βρήκανε στις πίνες πάνω στις παλιές, είχαν στα μάτια τη φωτιά, κουράγια στις καρδιές. Το βήμα τράβαγε εμπρός το χιόνι ολόκληρά τους και εκείνο υποκρινόταν μπροστά στην αφοδιά τους. Στο σπίτι του Κωστή ήταν τα παιδιά και στο εικονοστάσι έτσι και η Παναγιά. Και τώρα τι θα κάνουμε, μείναμε μοναχά. Οι μάνες ανεβήκανε πάνω στα βουνά. Όταν το σκοτάδι πέσει, ποιος θα με γνωρίσει, ποιος θα έρθει στο κρεβάτο μου να με καλεμιστήσει. Έλα, μη κάνεις σαν μωρό, πρέπει και εμείς ακόμη να συνεισφέρουμε αυτόν τον άνισο αγώνα. Σκέψου τους πατεράδες μας απάνω στο βουνό, που έχουν στρώμα τους στη γη και σκεπή του ουρανού. Εγώ προτείνω φίλοι μου να αρχίσουμε παιχνίδι και ώσπου να το στήσουμε θα έχουν γυρίσει ήδη. Τι θέλετε να παίξουμε, αμπάριζα, σκλαβάκια ή μήπως να γίνουν μικρά γαλματάκια? Εγώ λέω να παίξουμε, Έλληνες και Ιταλοί.
Εγώ θα είμαι Έλληνας. Ποιοι θα είναι οι εχθροί? Να είμαστε όλοι Έλληνες δεν γίνεται, παιδιά. Κάποιοι θα γίνουν Ιταλοί, όχι στα σοβαρά. Προτείνω όλα τα αγόρια να γίνουν Ιταλοί. Προτείνω όλα τα αγόρια να γίνουν Ιταλοί. Και εμείς θα λέμε όχι μπρος στον κατακτητή. Χρειάζονται και όπλα. Στα ψέματα, παιδιά. Ακούω τις ιδέες σας. Πού θα τα βρούμε αυτά? Έχω μια ιδέα. Τι θα έλεγες, Κωστή? Ας πάω στην κουζίνα, κάτι θα λέω. Νομίζω πως η μάνα μου στο ράφι δεξιά έχει με ένα μπόλικα σκεύη πανηγυρικά. Να φέρεις τα κουτάλια που τρώτε το φαΐ. Αυτά θα είναι τα όπλα που έχουν οι Ιταλοί. Και όσο για μας τους Έλληνες θα φέρεις τα μαχαίρια. Αυτά πρέπει να έχουμε όλοι μας τα χέρια. Αυτό είναι επικίνδυνο. Μην φέρεις τα μαχαίρια. Δεν πρέπει να τα πιάνουν τα παιδικά τα χέρια. Ωραία, πάω να φέρω κουτάλια μονάχα. Εσείς στήστε τον πόλεμο πίσω από το σοφρά. Τα μαξιλάρια γίνανε απόκρινα βουνά. Τα κουτάλια γίνανε τουφέγια και κανόνια. Πήραν ζωή κάτω από τα σεντόνια. Πώς γίνεται μόνο με αυτά, αγαπητοί? Το ξέρω μόνο που τα παιδιά τους δίνουν το παιχνίδι. Δώστε μας τη χώρα. Δώστε μας τη χώρα σας. Όχι, δεν σας τη δίνω. Τότε θα σας εξηγήσουμε τον πόλεμο. Κάντε το άλλο. Είμαστε πιο δυνατοί. Εμείς είμαστε διατόπτες. Χαχαχα, δεν ξέρετε τι σημαίνει Έλληνες. Εσείς δεν ξέρετε τι σημαίνει Ιταλός. Πόλεμος λοιπόν, θα πολεμήσουμε. Σταματήστε! Σταματήστε! Φοβάται! Δεν θέλω να παίζω τον πόλεμο. Δεν μ' αρέσει αυτό. Όταν το κουνάμε, Σταματήστε! Φοβάται! Δεν θέλω να παίζω τον πόλεμο. Δεν μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι. Μην κλαις, πες μας τι θέλεις να παίξουμε. Προτού να γίνει το κακό, ξέρετε όλοι να παίζουμε παιχνίδια διασκεδαστικά. Παίζαμε με τις κούκλες, με μπάλα, με σκυλάκι. Γελούσε και χαιρόταν το κάθε ένα παιδάκι. Θα ήθελα να παίξουμε όλοι όπως παλιά. Φοβάμαι εγώ τους κουτουμούς, μάχες και συμφορά. Ο πόλεμος δεν γίνεται να είναι ένα παιχνίδι. Νομίζω πως αυτό το πάσαμε όλοι ήδη. Πες μας τι έχεις στο μυαλό, σταμάτησε να κλαις, εμείς όλοι σ' ακούμε, πες είναι αυτό που θες. Λαχτάρι, θα τα φτιάξουμε ένα χαρτετό, θα το πετάξουμε ύστερα ψηλά στον ουρανό. Να έχει χρώματα πολλά και μια μακριά ουρά, για να το δουν όλο τον κόσμο τα παιδιά. Χρειαζόμαστε χαρτιά και ένα μακρύ σκηνή. Αυτά είναι δυσάρεστα σε αυτή την εποχή. Έλα, Ειρήνη, μην κλαις. Κάτι έχω στο νου. Θες ήταν μια χαρτόπιτα στον δρόμο του χωριού. Θα πάω να τη φέρω. Είναι εδώ κοντά. Νομίζω πως με μια ζωγραφιά θα είναι όμορφη. Περίπτωσα το πλέξιμο της μάνας μου κλωστή. Νομίζω ότι μας κάνα λίγο στο νησί. Και έχουμε χαρτάκια από τα τετράδια μας. Σας δίνουν τα στολίδια για το χαρτατό μας.
τα υλικά για το χαρταετό, στα πρόσωπά τους έβλεπες μόνο με θυσμό. Χάσανε τις μάχες της βόμβας στον εχθρό, στο νου τους είχαν μόνο έναν χαρταετό. Ζωγράφιζαν επάνω του ήλιους πεντάρια τέτοια, δεν τρελούδιε με τα μικρά τους θριέρια. Κι ύστερα το κρεμάσανε μια μακριά ουρά, που είχε και στολίδια χρωματιστά χαρτιά. Γέλαγε η ειρήνη, σταμάτησε το κλάμα και τώρα πια την ένιωσε μονάχα ένα πράγμα. Θα τον πετάξω μέσα και εκείνος θα πάει ψηλά και θα του δουν όλα τα κόσμο τα παιδιά. Θα μάθει πως ο πόλεμος δεν γίνεται παιχνίδι και όσοι λαοί τον έζησαν αυτό το ξέρουν ήδη. Βγήκαν στο σοκάκι και αφήσαν το σκηνή. Τραγούδαγε η ειρήνη, όμορφη και γνωστή. Και αφού το παιχνίδι ήταν ιδέα της ειρήνης, το ονομάσανε χαρταετό, σπίτι μας ειρήνης. Έχει δίκιο. Το τέτοιο κάτι. Το κουμπάκι. Κλείσατε. Ωραία. Μάζιο Ντούτσε, έτοιμοι.
Έτοιμοι! 1, 2, 3. Σηκωθείτε και εσείς παιδάκια. Σηκωθείτε παιδάκια. Να πούμε κι εμείς. Άμα θέλετε κι εσείς, ναι, γιατί όχι. Λοιπόν, έτοιμοι! 1, 2, 3 και... Σε νωρίς από την όψη του σπατιού την τρομερή. Σε νωρίς από την όψη του παιδιά μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα γερά και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Είναι η Σομάλα τα πήρε. Αυτή ήταν η γιορτή μας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε για τη Δευτέρα ότι τα παιδιά ή θα έρθουν εδώ στο σχολείο για να πάμε όλοι μαζί στην εκκλησία στις 9:30 και όσοι από εσάς θέλετε να πάτε κατευθείαν στην εκκλησία να είστε εκεί στις 10 και μετά την εκκλησία θα πάμε στο ιερό να καταθέσουμε στεφάνια και να κάνουμε παρέλαση και γύρω στις 11 θα σχολάσουμε και τα παιδιά να μπορείτε να τα πάρετε. Αυτά, να είστε καλά, καλώς από την ίδια και καλές γιορτές.